είναι εκεί μάλλον. Λοιπόν, και τώρα ακούμε το Χότζα, δεν ξέρω άμα το ακούτε, πάντως εγώ το ακούω. Δώσε. Της πουτάνας από τουρισμό. Της μουρλής γίνεται εδώ πέρα. Και έχουμε και το Χότζα να μας ζαλίζει. Αυτό είναι κάτι που το κάνουμε κι εμείς στην εκκλησία απέναντι στην Αγία Παρασκευή που ανοίγω τα μεγάφωνα να πούμε και εγώ μέχρι το σπίτι μου. Όπα, να εδώ βλέπουμε μια με την μπούργα. Συνηθές φαινόμενο αυτές τις μέρες επειδή είναι το Ραμαζάνι. Και εμείς τώρα θα αρχίσουμε να λέμε το Πάτερ ημών. Πάει αυτή έτσι. Και γαμώ η φάση να μην σε καταλαβαίνουν τι λες. Η άλλη παλτόφορα εδώ πέρα 40 βαθμούς κάνει και άλλη παλτόφορα, δείτε εδώ. Αυτοί έχουν μεγάλο πρόβλημα. 40 βαθμούς. Πώς δεν έπεσε κανένας να προσκυνήσει παράξενο με πάει. Το μπλε τζαμί πρέπει να ακούγεται αυτό. Και από Αγία Σοφιά. Ποια Αγία Σοφιά, στην Αγία Σοφιά δεν κάνουν λειτουργία τζαμί. Γιατί να μην ανέβει. Μουσείο είναι ρε. Και το άλλο μουσείο, σαν μουσείο.